Αυτό το βίντεο δεν ξέρω αν έπρεπε να το κάνω. Παρ' όλα αυτά, το σκέφτομαι αρκετό καιρό ότι θα ήθελα να το κάνω και λέω γιατί όχι. Δικό μου είναι το κανάλι, καλά είναι να υπάρχει αυτή η ιστορία για να ξέρετε κι εσείς ποιον βλέπετε, τι βλέπετε τόσο καιρό και τι θα δείτε από εδώ και πέρα. Αυτό το βίντεο ήρθα σε ένα μέρος ήσυχο, μέσα στη φύση για να το κάνω, να έχω την ησυχία μου και απλά θέλω να μιλήσω ελεύθερα σε εσάς και να μοιραστώ μαζί σας κάποια πράγματα, προσωπικά μου θα έλεγα. Γιατί είναι η προσωπική μου ιστορία από την αρχή μέχρι και εδώ. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα σας πω πώς ξεκίνησα και γιατί να φτιάχνω βίντεο στο YouTube, πώς κατάφερα μέσα σε ένα χρόνο να πετύχω πολλά περισσότερα από ό,τι πέτυχα τα 4 προηγούμενα χρόνια όλα μαζί στο YouTube και τι θα γίνει από εδώ και στο εξής γενικά με το κανάλι, με τα βίντεο και εμένα. Ας τα πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή, γιατί η ιστορία ξεκινάει από πολύ παλιά. Ας κλείσω και αυτό το φως, γιατί με χτυπάει μέσα στα μάτια. Πριν αρκετά χρόνια, μπορεί και περισσότερα από 15, όχι μπορεί βασικά, σίγουρα και πριν 15 χρόνια, κάπου στα 20, μπήκε στη ζωή μου η μουσική. Για πολλά χρόνια ήταν η κύρια ασχολία μου αυτό, όχι επαγγελματικά. Ήταν αυτό που μου άρεσε να κάνω. Τα λεφτά μου έβαζα εκεί. Ήθελα να δημιουργώ μουσική, να γράφω τραγούδια, να φτιάχνω βίντεο clips, να φτιάχνω εξώφυλλα, να τυπώνω τα CD. Ήθελα να κάνω πάντα κάτι ολοκληρωμένο. Αλλά ο κύριος λόγος ήταν ότι μου άρεσε να είμαι δημιουργικός. Ήταν κάτι που μπορούσα να εκφραστώ μέσα από αυτό. Μέχρι που κάποια στιγμή αποφάσισα να το σταματήσω γιατί είχα πιεστεί, είχα φάει burnout, γιατί τα έκανα και τότε όλα μόνος μου. Αλλά τότε δεν ήξερα τι είναι το burnout. Ήξερα απλά ότι έχω κουραστεί πάρα πολύ και θέλω να σταματήσω. Και έκανα μία παύση και ηρέμησα και μετά είπα: εντάξει, για κάποιο καιρό δεν θα ξανακάνω μουσική και θα δούμε. Πέρασε ο καιρός, ασχολήθηκα με κάποια άλλα πράγματα και μετά το 2017 έκανα την πρώτη απόπειρα να κάνω βίντεο στο YouTube. Είχα κάνει 1, 2, 3 βίντεο με το κινητό βέβαια και μικρόφωνο που είχα για τα τραγούδια και μετά τα σταμάτησα. Γιατί τα είχε φέρει έτσι τότε η εργασία μου που δεν μπορούσα να τα συνεχίσω εκείνη τη στιγμή. Εγώ βέβαια στο YouTube ανέβαζα από το 2009 τραγούδια. Δηλαδή πριν το YouTube αρχίζει να πληρώνει έστω και αυτά που πληρώνει. Γενικώς ανέβαζα στο YouTube, ήξερα τι είναι το YouTube και πώς να ανεβάζεις τα πάντα. Περνώντας ο καιρός, φτάσαμε στο 2019 και υπήρχε στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι θέλω να κάνω βίντεο. Λέω πολλά τώρα, αλλά θέλω να ξέρετε πώς φτάσαμε ως εδώ. Περνώντας λοιπόν τα χρόνια, υπήρχε στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι θέλω να κάνω βίντεο. Και έτσι κάποια στιγμή πήγα και πήρα την πρώτη μου κάμερα, την GoPro, αυτή εδώ που γράφει, ακόμα την έχω. Πήρα την πρώτη μου κάμερα και ξεκίνησα. Χωρίς να έχω στο μυαλό μου ακριβώς το τι θέλω να κάνω. Το ένα έφερε το άλλο, ξέρετε την ιστορία όσοι έχετε παρακολουθήσει το κανάλι. Φτάσαμε στο Clio Van, να κάνω κάποια ταξίδια με το Clio Van. Αυτό δεν υπήρχε σαν ιδέα στην αρχή. Στην αρχή υπήρχε η ιδέα να κάνω και κάποια ταξίδια και να τα κινηματογραφώ. Μου άρεσε γενικά η δημιουργικότητα. Και αυτό ήταν ο λόγος που ξεκίνησα το YouTube. Δεν ήταν για να βγάλω λεφτά. Δεν το σκέφτηκα καν αυτό. Σκέφτηκα θα δίνω λεφτά για να το κάνω. Όπως έκανα και με το rap πιο παλιά που το rap δεν είχε λεφτά. Και ξεκίνησα έτσι βήμα-βήμα να προχωράω, να ανεβάζω βίντεο, μετά να θέλω να γίνομαι καλύτερος, να εξελίσσομαι ασχέτως άμα θα φέρει λεφτά ή όχι, ήθελα να εξελίσσομαι. Και για να μην τα πολυλογώ, κάποια στιγμή ενώ είχα γυρίσει και τη δεύτερη σεζόν με το Clio Van, την είχα ολοκληρώσει, είχα βρεθεί στην Αθήνα για κάποιους μήνες και έτσι τότε ο Πέτρος, ο Greek Unboxing που πολλοί θα τον ξέρετε, είχε ανεβάσει ένα post στο YouTube ότι ψάχνει και άλλους YouTubers να συνεργαστεί κλπ. Εγώ του έστειλα ένα email και βρεθήκαμε από κοντά να μιλήσουμε, να γνωριστούμε. Ο Πέτρος ήταν ο πρώτος άνθρωπος που μου είπε για το retention, για τη διάρκεια προβολής των βίντεο, πιο τεχνικά πράγματα για το YouTube, αλλά μου εξήγησε ότι αυτό που κάνουμε σαν YouTubers είναι να κάνουμε βίντεο. Οπότε πρέπει να προσπαθήσουμε να κάνουμε καλύτερα βίντεο. Στην αρχή, εμένα όλα αυτά μου φάνηκαν πολύ περίεργα. Με τον καιρό κάναμε κλήσεις. Ο Πέτρος μου γνώρισε και τον Γιώργο, τον Everlander. Μου δώσανε πάρα πολλές συμβουλές, οι οποίες στην αρχή δεν μου αρέσαν από την αλήθεια. Μου ξυνίζανε και έλεγα τι μου λένε τώρα αυτοί. Μου έλεγαν ότι πρέπει να κάνω καλύτερα thumbnails. Τα βίντεο πρέπει να είναι πιο συγκεκριμένα σαν ιδέες, πιο συγκροτημένα. Μου είπαν πάρα πολλά πράγματα, τα οποία στην αρχή μέσα μου χτυπούσαν περίεργα. Μετά όμως είπα: OK, θα τα γράψω κάτω. Θα δω τι από αυτά μπορώ να εφαρμόσω χωρίς να χάσω το χαρακτήρα μου και θα τα κάνω. Και έτσι φτάνουμε στο 2023, που αρχίζω να σκέφτομαι να κάνω κάποια βίντεο έτσι με πιο συγκεκριμένες ιδέες. Κάποια από αυτά είναι και αγαπημένα μου βίντεο. Να πάτε να τα δείτε, άμα δεν τα έχετε δει. Έκανα 1, 2, 3, 4, 5 βίντεο. Δεν θυμάμαι πόσα ήταν. Και ήταν Αύγουστος. Και εκεί ξεκινάει το καλό. Και θα σας πω γιατί λέω ξεκινάει το καλό. Εκεί είναι που παίρνω μια απόφαση. Κοιτούσα τα analytics στο YouTube Studio και βλέπω ότι για το 2023 έχω ανεβάσει 4 ή 5 βίντεο. Και λέω μέσα μου: ρε φίλε, δεν γίνεται να λες ότι σου αρέσει αυτό που κάνεις, ότι ασχολείσαι σοβαρά και να έχεις ανεβάσει 5 βίντεο σε 8 μήνες σχεδόν. Και τότε παίρνω μια απόφαση, ανοίγω το κινητό μου
σημειώνω κάποια πράγματα στις σημειώσεις. Έβγαλα screenshot τα νούμερα. Μπορεί να μην έχουν τρελή σημασία μέσα μου τα νούμερα, αλλά έχουν μια σημασία για να δεις πόσο καλύτερος γίνεσαι ως ένα σημείο. Και έκανα ένα screenshot τα νούμερα από τους subscribers που είχα στο YouTube, από τους followers που είχα στο Instagram, τους followers που είχα στο TikTok και τους followers που είχα στο Facebook. Αυτό αργότερα άρχισα να το τρέχω το Facebook. Και λέω, OK, ασχολείσαι σχεδόν 4 ολοκληρωμένα χρόνια με αυτό και έχεις καταφέρει αυτό. Ας δώσεις όλο σου το είναι, να κάνεις ό,τι περισσότερο μπορείς, βάσει και με τις συμβουλές που σου έχουν δώσει τα παιδιά, να το οργανώσεις, να κάνεις πράγματα που θες να τα κάνεις για να δεις πού μπορεί να φτάσει. Δώσε ένα χρόνο σε αυτό, δώσε όλο σου το είναι, βάλ' το σαν πρώτη προτεραιότητα και πάμε να δούμε τι έχει να γίνει. Και έτσι λοιπόν, τον Αύγουστο τότε, γυρνάω ένα βίντεο που λέω μην πας για κάμπινγκ χωρίς αυτά τα πράγματα, που ήταν η αρχή, το πρώτο βίντεο, και από εκεί και πέρα αρχίζω να οργανώνω τις ιδέες μου και να κάνω πιο συγκεκριμένα βίντεο. Μπορώ να πω πως έμεινα πολύ ευχαριστημένος από την πρώτη στιγμή με το που είδα την ανταπόκριση, που έδωσα όλο μου το είναι, έκανα πιο συγκεκριμένα πράγματα. Έκανα το βίντεο για το Blue Yeti, που ήταν ο πρώτος σοβαρός χορηγός που μου έδωσε κάτι που ήθελα. Έκανα το βίντεο με το σπίτι του Βοσκού, έκανα τα βίντεο στη Γάβδο, και κάπου εκεί, για να δείτε πώς τα φέρνει ο Θεός τα πράγματα, εκεί που είναι λίγοι μήνες που έχω πάρει αυτή την απόφαση να δώσω όλο μου το είναι, ξαφνικά μου βγάζει ένα πρόβλημα το Clio Van. Έχω πάει, θυμάμαι τότε, τέλη Σεπτέμβρη, αρχές Οκτώβρη στη Λάρισα, και ο πατέρας μου λέει: δεν αξίζει και ιδιαίτερα να το φτιάξουμε, εφόσον είχες στο πίσω μέρος του μυαλού σου κάποια στιγμή να το αλλάξεις, να πάρεις άλλο αυτοκίνητο. Οπότε δεν κοιτάς για κανένα άλλο και να το πουλήσεις αυτό. Και λέω: αν όχι τώρα, τότε πότε? Και βάζω αγγελία το Clio Van, το πούλησα στον άνθρωπο που το πούλησα, ήξερε ότι έχει μία ζημιά, γι' αυτό το έδωσα και πιο φθηνά. Και αρχίζω να ψάχνω για τα λεφτά που μπορούσα να φτάσω ένα van. Βλέπω ένα ντόμπλο στη Θεσσαλονίκη, παίρνω, μου λέει το έχω δώσει. Βλέπω άλλο ένα στη Λάρισα, εγώ τότε ήμουν στη Θεσσαλονίκη, λέω τον πατέρα μου πήγαινε δέστο να το πάρουμε άμα είναι. Το βλέπει, το κλείνουμε, το παίρνω. Αυτό ήταν. Και από τη μια στιγμή στην άλλη έχω μπει με τα μούτρα σε ένα νέο project. Αύγουστο πήρα την απόφαση να πέσω με τα μούτρα στα βίντεο και στο YouTube, και μετά από 1,5 μήνα, αρχές Οκτώβρη, παίρνω αυτό το van. Ούτε προγραμματισμένο να το είχα. Οπότε λέω, αυτή είναι η ευκαιρία. Τώρα τα δίνω όλα εκεί. Και έτσι πέφτω με τα μούτρα στο νέο van. 0 προσωπικός χρόνος, μόνο έρευνα για το τι υλικά θα βάλω, για το πώς θα το κάνω, για το τι πράγματα χρειάζομαι, πόσα λεφτά θα χρειαστούν, όλα αυτά. Όλα μόνος μου. Και ξεκινάω βήμα-βήμα. Και να το βιντεοσκοπώ, να σας το δίνω να το δείτε, έχοντας και τις συμβουλές του Γιώργου και του Πέτρου, και μέσα μου τα είχα δουλέψει, πώς θα τα κάνω να ταιριάζουν με μένα και με το περιεχόμενο και με αυτό που θέλω να βγάζω προς τα εσάς. Γιατί αυτό θα μείνει στην ουσία, αυτό θα μείνει από όλη αυτή την ιστορία και από όλο αυτό το ταξίδι με τα βίντεο, θα μείνει το τι βίντεο έχω φτιάξει. Ασχέτως αν έχουν 1000 προβολές ή 100.000 προβολές. Αυτό θα είναι το στίγμα μου. Και ξεκινάω βήμα-βήμα να τα ξυλώνω, να τα φτιάχνω, να ψάχνω τι θέρμανση θα βάλω, τι μόνωση θα βάλω, να τηλεφωνώ σε φίλους, να στέλνω μηνύματα σε ανθρώπους που ήξερα ότι έχουν φτιάξει van. Με βοήθησαν όλοι όσους ζήτησα βοήθεια, πραγματικά, και τους ευχαριστώ. Και αρχίζω σιγά-σιγά να το κατασκευάζω. Μια διαδικασία που κράτησε μήνες, γιατί ταυτόχρονος έπρεπε να το βιντεοσκοπώ, να το μοντάρω, να κάνω όλη την έρευνα, να κουβαλάω τα εργαλεία σε ένα δάσος, γιατί δεν είχα γκαράζ ή συνεργείο να έχω εκεί όλα τα εργαλεία και τα πράγματα. Προσωπικά θεωρώ ότι είναι ίσως, αν όχι το μεγαλύτερο, ένα από τα μεγαλύτερα ατομικά project στο ελληνικό YouTube, γιατί τα έκανα σχεδόν όλα μόνος μου, εκτός από μικρές εξαιρέσεις που είχα βοήθεια σε κάποια thumbnails, σε κάποιες δουλειές. Πέρα από κάποιες εξαιρέσεις, σχεδόν όλα μόνος μου τα έκανα. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος που έχει κάνει τόσα πράγματα μόνος του. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία αυτό. Εμένα μου άρεσε και το έκανα. Αν ήταν να το κάνω απλά για τα βίντεο, δεν νομίζω πως θα μπορούσα να το κάνω. Το ήθελα κιόλας. Το είχα μεράκι, το σκεφτόμουν καιρό, χρόνια ότι ήθελα να κάνω κάτι τέτοιο, οπότε έπαιρνα δύναμη. Και μετά άρχισαν να έρχονται κάποιοι χορηγοί που με στηρίζανε σε αυτό το πράγμα. Άρχισα να βλέπω την ανταπόκρισή σας να μεγαλώνει και ο κόσμος να ενδιαφέρεται γι' αυτό. Σίγουρα τα νούμερα που έκανα αυτό το project δεν είναι τα νούμερα που θα κάνει ένα viral βίντεο από αυτά που γίνονται viral, αλλά σίγουρα αυτό το project έκανε τα νούμερα που εμένα με κάναν να αισθάνομαι χαρούμενος, με υπερκάλυψε, μου έφερε κάποιους χορηγούς που με στηρίξανε με πράγματα για να μπορέσω να το ολοκληρώσω. Μετά ήρθε η αναγνώριση του κόσμου, το οποίο είναι ένα άλλο θέμα. Δηλαδή, στον δρόμο αναγνωρίζουν πλέον το van, περισσότερο και από μένα. Μα αναγνωρίζουν και εμένα, αλλά αναγνωρίζουν το van πολύ περισσότερο από ό,τι πριν με το Clio Van. Και έτσι φτάσαμε
στο σημείο να προχωράνε τα πράγματα. Δεν είχα χρόνο να κάνω βίντεο με ταξίδια. Προσπαθούσα να ξεκλέβω χρόνο, να πάω κάπου να το δοκιμάζω λίγο, να δω τι μου αρέσει, τι θέλω να αλλάξω. Αλλά δεν ήταν η προτεραιότητά μου αυτή. Ήταν η προτεραιότητά μου να το τελειώσω 100% για να μπορώ να το χαίρομαι μετά. Και έτσι, από εκεί που είχαν έναν αριθμό followers στο Instagram, subscribers στο YouTube, TikTok, Facebook, ανεβάζοντας συστηματικά, δίνοντας όλη μου την προσοχή σε αυτά, ανεβάζοντας reels, βίντεο, κυρίως στο YouTube που ήταν ο κύριος μου στόχος, ανεβάζοντας βίντεο όσο πιο τακτικά μπορούσα, που αυτό σημαίνει 2 με 3 βίντεο το μήνα max, δεν προλάβαινα για περισσότερα. Αυτό ήταν το max που κατάφερα να φτάσω και σκεφτείτε ότι ένα βίντεο ίσως από το project μπορεί να είχε και 5, 6, 7 μέρες γυρίσματος, δουλειάς στο van. Οπότε ήταν αρκετά δύσκολο. Όλη αυτή η διαδικασία και η οργάνωση και πώς να το πω, όλη αυτή η συγκέντρωση που έριξα σε αυτό το project, στο κανάλι μου, στα βίντεο, στο πώς θα τα κάνω καλύτερα κλπ. Έφερε και αύξηση στα νούμερα. Subscribers, προβολές, followers, τα πάντα. Και το είδα αυτό. Ήταν αισθητό. Εγώ πραγματικά έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένος με το πώς πήγε το project και όλα αυτά τα νούμερα. Και ας μην είναι τα πιο μεγάλα νούμερα που μπορεί να δει κάποιος. Ξέρω ότι αυτοί που βλέπανε το project και αυτοί που βλέπουν το κανάλι μου είναι άνθρωποι που τους αρέσει αυτή η φάση. Δεν είναι κάποιοι τυχαίοι που απλά είδαν άλλον έναν και είπαν ας μπούμε να το δούμε. Οπότε υπάρχει μια λίγο πιο προσωπική σχέση μεταξύ εμένα και εσάς. Και το εκτιμώ αυτό. Και το καταλαβαίνω και από τα μηνύματα που μου στέλνουν κάποιοι που είναι λες και με ξέρουν, με ρωτάνε για το van πράγματα. Και πραγματικά προσπαθώ να απαντάω σε όλους. Δεν αφήνω κάποιον που να μην τον απαντάω. Αν και ήρθαν όμως και τα νούμερα, και οι subscribers, και οι προβολές, και οι χορηγοί, και κάπου μετά από ένα χρόνο και άρχισα να κουράζομαι. Άρχισα να αισθάνομαι ότι φίλε, δεν έχω όρεξη, δεν μπορώ άλλο. Είχα ήδη δοκιμάσει να κάνω και κάποιες ιδέες με κάποια βίντεο. Βασικά 1-2, δεν είναι και πολλά. Λίγο πιο διαφορετικά, να δω εμένα πώς θα μου φανούν και αν μπορώ να τα κάνω. Γιατί βλέπω να τα κάνουν άλλοι και να έχουν πολλή ανταπόκριση. Όμως μετά, αφού τα έκανα, τα μόνταρα για να τα βγάλω και κάποια δεν τα έχω βγάλει, είδα ότι δεν με ευχαριστεί αυτό. Λέω και να κάνουν προβολές. Εμένα δεν με ευχαριστεί να κάνω ό,τι κάνουν όλοι οι άλλοι. Με ευχαριστεί να είμαι δημιουργικός. Αυτό ήταν ο λόγος που ξεκίνησα το YouTube και αυτό είναι ο λόγος που μπορεί να με κρατήσει στο να κάνω βίντεο για το YouTube. Βίντεο γενικά. Το που ανεβαίνουν είναι άλλο θέμα. Δεν είναι οι προβολές. Το θέμα είναι να το ευχαριστιέμαι εγώ. Οπότε πήρα ένα χρόνο, ένα διάλειμμα που εσείς ίσως δεν το έχετε καταλάβει ιδιαίτερα, αλλά τους τελευταίους μήνες ανεβάζω σχεδόν, δηλαδή Νοέμβρη, Δεκέμβρη ανέβασα από ένα βίντεο το μήνα, το Γενάρη ανέβασα 2, τώρα το Φλεβάρι και από εδώ και πέρα θα δούμε πώς θα πάει. Θα σας πω σε λίγο γι' αυτό. Έτσι μπήκα στη διαδικασία να κάνω και κάποια πειραματικά βίντεο, να δω αν θα μου αρέσουν, πώς θα πάνε. Πήρα από αυτά κάτι, τα χάρηκα όταν τα έκανα, είδα ότι δεν είναι ακριβώς αυτό που θέλω να κάνω εγώ. Αυτό που θέλω να κάνω είναι περισσότερο τα κατασκευαστικά βίντεο, τα βίντεο με ταξίδια, γιατί τώρα αυτή τη στιγμή δεν έχω project με κατασκευές. Υπάρχει ένα μεγάλο project στο κεφάλι μου, για το οποίο έχω κάνει και κάποια γυρίσματα στο παρελθόν και ίσως όταν γίνει να είναι και το μεγαλύτερο ατομικό project της Ελλάδας. Αλλά δεν μπορεί να γίνει αυτή τη στιγμή για διάφορους λόγους. Δεν μπορεί να γίνει. Κάποια στιγμή έχει ο Θεός. Ίσως το πιάσουμε και πιστεύω πως θα αρέσει και σε εσάς. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχω κατασκευαστικό project και έχω αυτό που μου αρέσει να κάνω. Να πηγαίνω ταξίδια με το van όποτε μπορώ και έχω χρόνο και να τα κινηματογραφώ. Να κινηματογραφώ γενικά την εμπειρία μου σε αυτά τα μέρη. Στα τελευταία βίντεο της Χαλκιδικής κάποιοι μου είπαν ρε φίλε, δείξε μας λίγο τα μέρη, μας δείχνεις μόνο τι κάνεις εσύ. Παιδιά, αυτό κάνω. Δείχνω τι κάνω εγώ. Αν δεν έχω ανάγκη εκείνη τη στιγμή να πάω να δείξω τουριστικά μέρη, δεν θα σας δείξω. Ή καταλάβατε τι εννοώ τουριστικά, μέρη γενικά. Το έχω ξεκαθαρίσει αυτό και όσοι παρακολουθούν το κανάλι από πιο παλιά το ξέρουν ότι πλέον δεν μου αρέσει. Το είχα δοκιμάσει στο παρελθόν να πηγαίνω να δω μέρη, τα πιο γνωστά σε ένα μέρος που πάω. Μπορεί να το ξανακάνω γιατί θέλω να τα δω κι εγώ εκείνη τη στιγμή και να σας τα δείξω. Αλλά όταν είμαι κάπου και δεν νιώθω την ανάγκη να τρέχω από εδώ και από εκεί για να δω όλα τα μέρη που έχει, τα αξιοθέατα, δεν θα πάω και δεν θα σας τα δείξω. Υπάρχουν άλλοι που κάνουν ακριβώς αυτή τη δουλειά. Πάνε κάπου και σας δείχνουν μόνο αξιοθέατα. Εμένα δεν με ευχαριστεί αυτό. Εγώ, όσοι παρακολουθούν το κανάλι μου, ξέρουν ότι ψάχνω τα πιο περίεργα μέρη. Καταλάβατε τι εννοώ. Έτσι, να έχουν ένα ενδιαφέρον για μένα. Όχι απλά ιστορικά μόνο. Οπότε, μην περιμένετε να δείτε ντε και καλά τα πιο αξιοθέατα και τα καλύτερα μέρη που θα βρεις στη Λευκάδα από μένα. Εγώ μπορεί να πάω και να πάω απλά στις καλύτερες καβάτζες που μπορείς να μείνεις με βαν. Ή στα καλύτερα μέρη για κάμπινγκ ή το καλύτερο δάσος. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, ας κλείσουμε αυτό το θέμα. Και όσο πάμε προς το τέλος του βίντεο, θέλω να κλείσω με το τι θα δείτε
από εδώ και πέρα από εμένα και τι θα κάνω γενικά από εδώ και πέρα. Μετά από αυτό το διάλειμμα που πήρα λίγο για να ηρεμήσω, να ξεκουραστώ, να σκεφτώ, τα έβαλα σε μια σειρά. Άλλαξε και η χρονιά που όταν αλλάζει η χρονιά σημειώνω πράγματα που θέλω να κάνω. Έχω καταλήξει στο συμπέρασμα ότι καλές οι προβολές, καλά τα νούμερα, αλλά για να μπορέσω να συνεχίσω να το κάνω αυτό, πρέπει να θυμηθώ το λόγο που το ξεκίνησα. Και ο λόγος που το ξεκίνησα ήταν για να είμαι δημιουργικός. Αυτός ήταν ο λόγος. Και από εδώ και πέρα θέλω να είμαι δημιουργικός, θέλω να κάνω βίντεο που μου αρέσουν εμένα πρώτα απ' όλα και μετά ελπίζω να αρέσουν και σε εσάς. Και είναι πιο πιθανόν, αφού αρέσουν σε εμένα, να αρέσουν και σε εσάς. Το YouTube έχει κάποιες απαιτήσεις και για να κυνηγάς τον αλγόριθμο πρέπει να κάνεις viral βίντεο, πρέπει να κάνεις βίντεο που θα τραβάνε το ενδιαφέρον του κοινού, θα τον κρατήσουν να δει όλο το βίντεο και. Όμως αυτά για εμένα δεν έχουν προσωπικότητα. Μπορεί να τα κάνει οποιοσδήποτε και αν όχι οποιοσδήποτε είναι απλά viral ιδέες που θα τις κάνεις, θα τις δει κάποιος, δεν θα του προσφέρει και κάτι τόσο ωφέλιμο. Απλά θα τα δει να γελάσει, να περάσει την ώρα του. Ναι, είναι ψυχαγωγία, καλά κάνουνε. Φέρνουν νούμερα, αλλά εμένα δεν με ευχαριστούν να κάνω τέτοια βίντεο. Οπότε θα συνεχίσω το δρόμο που έχω πάρει, που είναι ένας κάπως διαφορετικός δρόμος από την πλειοψηφία στο ελληνικό YouTube. Πάντα ο στόχος μου ήταν να κάνω βίντεο που μου αρέσουν και εμένα να δω. Θα μου άρεσαν να τα δω. Αυτή τη στιγμή στο ελληνικό YouTube υπάρχουν ελάχιστοι που μου αρέσουν να δω. Βλέπω κάποια project όπως η BAM, αλλά μου αρέσουν και παρόλο που δεν έχω ασχοληθεί ποτέ με μηχανές, οι Greek ADV Riders που πάνε ταξίδια, μια παρέα και δείχνουν χύμα το τι συμβαίνει όλο το ταξίδι τους. Αυτό είναι που μου αρέσει. Αυτό έδειχνα κι εγώ, το τι συμβαίνει στο ταξίδι μου. Αυτό δείχνουν κι αυτοί και γι' αυτό μου αρέσει. Και αυτό θα συνεχίσω να κάνω κι εγώ. Θα σας δείχνω το τι συμβαίνει. Και γνωρίζω πως ίσως να κάνω και λάθος. Και αυτά τα βίντεο να μην κάνουν τις προβολές που θα έκαναν άλλα βίντεο. Αλλά σίγουρα όταν θα περάσει ο καιρός και θα βάζω να τα βλέπω, εγώ θα αισθάνομαι ωραία με τον εαυτό μου και δεν θα λέω τι είναι αυτά που έκανες, ρε φίλε. Από άποψη περιεχομένου. Γιατί από άποψη μοντάζ και γυρίσματος, όσο περνάνε τα χρόνια και ασχολούμαι, πάντα κοιτάω πίσω για κάποια βίντεο, λέω τι είναι αυτά που έκανες. Και άμα δεν το έλεγα κιόλας, κάτι λάθος θα γινόταν, θα σημαίνει ότι δεν είχα εξελιχθεί καθόλου. Ελπίζω πως θα σας αρέσουν και θα μείνετε ευχαριστημένοι από αυτά που θα κάνω από εδώ και πέρα. Ίσως να υπάρξουν και πειραματικές ιδέες και για μένα πάλι, αλλά σαν στόχο μου από εδώ και πέρα έχω αυτό. Το να κάνω πράγματα που μου αρέσουν, βίντεο που τα ευχαριστιέμαι στο γύρισμα και που θα με κάνουν να αισθάνομαι δημιουργικός. Και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι έχω αρχίσει ήδη να οργανώνω τη νέα σεζόν από άκρη σε άκρη. Για το 2024, λόγω του project που δεν μου έδινε χρόνο για ταξίδια και δεν ήθελα κιόλας να κάνω ταξίδια όπως σας είπα, δεν γύρισα επεισόδια από άκρη σε άκρη. Πήγαινα μόνο σε κάποια μέρη για να δοκιμάσω και το βαν, να δω τι μου λείπει. Γιατί μέχρι και τώρα κάποιες λεπτομέρειες τις διορθώνω. Και νομίζω ότι πάντα θα διορθώνω και κάτι. Θα λέω, αυτό δεν μου αρέσει έτσι, ας το κάνω έτσι. Για να είναι πιο λειτουργικό για μένα. Αλλά ναι, έχω ξεκινήσει να σημειώνω για το πώς θέλω να είναι η νέα σεζόν από άκρη σε άκρη, η οποία θα είναι ίσως και από ένα ταξίδι, αν θα καταφέρω να κάνω ένα μεγάλο ταξίδι που θέλω, για να μπορέσω να πάω να κάνω το γύρισμα όπως θέλω, να το ευχαριστηθώ και να γίνει μετά σωστή δουλειά στο μοντάζ για να το απολαύσετε κι εσείς. Δεν θέλω να έχω πίεση στο χρόνο για τα βίντεο, πότε θα βγουν, και είμαι πολύ ενθουσιασμένος και χαρούμενος γι' αυτό, γιατί το ήθελα αυτό, να φτάσω στο σημείο που το βαν είναι έτοιμο και να τα βάλω κάτω, να έχω κάποιο χρόνο, 1-2 μήνες, να οργανώσω αυτό που θέλω να κάνω και να πάω πρώτα ο Θεός να το κάνω. Δεν θα πω πού μπορεί να είναι. Μπορεί να είναι Ελλάδα, μπορεί και εξωτερικό. Δεν ξέρω. Ή ξέρω, αλλά τέλος πάντων. Υπάρχει και plan A και plan B. Και plan C, ίσως. Πάντα πρέπει να έχεις κι άλλες εναλλακτικές. Θα δούμε πώς θα πάει και αν τυχόν πάει όπως θέλω να πάει, θα το καταλάβετε ίσως και από το Instagram. Κάντε με follow για να βλέπετε περισσότερα πράγματα τη στιγμή που συμβαίνουν πιο πολύ. Και ελπίζω να βγει μία σεζόν μόνο από αυτό το ταξίδι. Και ας είναι 8 επεισόδια, 9, 10, δεν ξέρω πόσα θα είναι. Μπορεί και λιγότερα, μπορεί και περισσότερα. Θα δείξει αναλόγως πώς θα πάει το ταξίδι. Ελπίζω πως αυτή η σεζόν θα είναι η πιο καλή από όλες. Αν και αγαπάω πολύ και τις προηγούμενες. 2, όχι την πρώτη τόσο, που ήταν η πρώτη μου, που ήταν πολύ χύμα. Αλλά η δεύτερη και η τρίτη σεζόν με το Clio Van ήταν για μένα πραγματικά κάτι που έχει μείνει. Και κάποια στιγμή μπορώ να το βάζω, να το βλέπω, να βλέπω τι ανθρώπους γνώρισα, τι έζησα, σε τι μέρη πήγα.
πήγα. Είναι κάτι που δεν έχει σημασία πότε γυρίστηκε. Είναι σαν μια σειρά για μένα. Αν βάλεις να δεις επεισόδιο. Έτσι θέλω να κάνω και την 4η σεζόν. Και επειδή αυτό το ταξίδι θα έχει ένα κόστος και το που θα πάω και πόσες μέρες θα πάω εξαρτάται και από το budget. Αν θέλετε να με στηρίξετε, θα σας έχω στην περιγραφή κάποιους τρόπους για να με στηρίξετε σε αυτή τη σεζόν που πάω να οργανώσω. Αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ πραγματικά όσους αφιερώνετε το χρόνο σας και βλέπετε τα βίντεό μου, γιατί είναι ένας τρόπος να με στηρίξετε και να με βοηθήσετε για να συνεχίσω. Και μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe για να βλέπετε τα επόμενα βίντεο που θα έρθουν και να μου γράψετε στα σχόλια τις σκέψεις σας για όλα αυτά που σας είπα. Ήταν πράγματα τα οποία ήθελα να τα μοιραστώ μαζί σας. Δεν ξέρω αν έκανα καλά ή όχι. Το αισθανόμουν και το έβγαλα. Έτσι ξεκίνησα να κάνω YouTube, να λέω τις σκέψεις μου στην κάμερα. Δεν θέλω να το χαλάσω αυτό. Θέλω να αφήνω το προσωπικό μου στίγμα στο κανάλι μου και στα βίντεό μου, γιατί αυτό είναι που κάνω. Αν αλλάξουν οι απόψεις μου και οι σκέψεις μου στο μέλλον, πάλι θα το μάθετε. Δεν θα κρυφτώ πίσω από το δάχτυλό μου. Δεν μπορώ κιόλας. Ή μπορώ. Αυτά από μένα. Να είστε όλοι καλά και τα λέμε στο επόμενο. Αυτό πρέπει να έχει βγει πολύ μεγάλο βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Αν το είδες μέχρι εδώ, είσαι κι εσύ ένας από εμάς.